Γεια χαρά σε όλους. Αν έχεις δει τα προηγούμενα βίντεο μου με το παλαιομετροφωτικό, τότε τα κυκλώματα που θα δούμε σήμερα δεν θα σου είναι άγνωστα. PFC, τροφοδοτικά, ελέγχει, ρελέ. Τα ξέρεις. Αυτό που κάνουμε εδώ όμως είναι κάτι πιο ουσιαστικό. Βλέπουμε πως όλη αυτή η θεωρία εφαρμόζεται πάνω σε μια προγραμματική πλακέτα. Πού είναι, τι, ποια βαθμίδα κάνει τι και πώς μπορεί με το μάτι και τη λογική να χαρτογραφήσει το κύκλωμα. Στη συγκεκριμένη πλακέτα έχουμε ενεργό PFC, δύο τροφοδοτικά και κύκλωμα ελέγχου που ενεργοποιούνται μέσω ρελέ. Και φυσικά θα πούμε τι πάντα ελέγχουμε όταν δούμε ρελέ σε οποιοδήποτε κύκλωμα. Εδώ δεν πετάμε τις πλακέτες, τις διαβάζουμε. Είμαι ηλεκτρονικός, προφανώς και το μάτι μου κόβει. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η πλακέτα. Τη διάλεξα γιατί έχει διαγραμμίσεις και γράφει και τις τάσεις απάνω. Για παλαιομετροφωτικά έχω κάνει πάρα πολλά βίντεο, οπότε δεν θα δώσω μεγάλη έμφαση στην ανάλυση, αλλά θέλω να σας δείξω τι κάνουν αυτές οι γραμμές που έχει απάνω η πλακέτα και πώς μας βοηθάνε να αναγνωρίσουμε τα κυκλώματα και να τα απομονώσουμε αν χρειαστεί. Πρώτα απ' όλα θα αναγνωρίσουμε πόσα τροφοδοτικά υπάρχουν στην πλακέτα πάνω και αυτό θα το κάνουμε μετρώντας τους μετασχηματιστές που βλέπουμε πάνω. Στη συγκεκριμένη έχουμε 3 μετασχηματιστές. Στην πραγματικότητα όμως, αν παρατηρήσουμε καλύτερα, θα δούμε ότι στην πλακέτα πάνω γράφονται δύο ενδείξεις που γράφει cold και hold, που διαχωρίζει τα τροφοδοτικά το πρωτεύον από το δευτερεύον και έχει ένα πλαίσιο γύρω-γύρω που διαχωρίζει ακριβώς που βρίσκεται το cold και το hot. Και παρατηρούμε ότι αυτός ο μετασχηματιστής είναι μέσα στο hot και το πρωτεύον και το δευτερεύον, ενώ οι άλλοι δύο είναι το πρωτεύον στο hot και το προδευτερεύον στο cold. Και από εκεί καταλαβαίνουμε ότι αυτός ο μετασχηματιστής είναι το PFC του τροφοδοτικού. Έχω εξηγήσει σε προηγούμενο βίντεο τι είναι το PFC και τις βαθμίδες του. Άμα κοιτάξουμε από κάτω θα βρούμε ένα ταλαντωτή και αν κοιτάξουμε πιο πάνω στις ψύχτερες θα βρούμε τα MOSFET που είναι οι διακόπτες για το PFC. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι άλλες μετρήσεις με άλλη γείωση κάνουμε τις μετρήσεις που αφορούν το hot του τροφοδοτικού. Βάζουμε πάντα το πλήν δηλαδή στο πλήν του μεγάλου πυκνοτή εδώ για να κάνουμε μετρήσεις είτε με πολύμετρο είτε με παλμογράφο. Με τον παλμογράφο χρειάζεται να έχουμε και διαφορικό probe ή απομόνωση από τα 220V, όπως έχω ξαναπεί. Για να κάνουμε μετρήσεις στο cold χρειαζόμαστε μια γείωση από το σασί πάνω. Εκεί δηλαδή βάζουμε το πλήν του πολυμέτρου. Και αν θέλουμε να κάνουμε μετρήσεις με παλμογράφο, στο cold δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Μπορούμε να βάλουμε γείωση από το κροκοδιλάκι του probe πάνω στο σασί, σε κάποια γείωση την πλακέτα του cold και να κάνουμε μετρήσεις. Οπότε στην επιστολή έχουμε δύο τροφοδοτικά στην πλακέτα μας απάνω. Παρατηρούμε απάνω στις ψύχτες ότι υπάρχουν οι ανορθώσεις και οι πυκνοτές κάνουν εξομάλυνση και έχουμε και τις φύσες που βγάζουν τις τάσεις. Οπότε τώρα που διαβάσαμε την πλακέτα μπορούμε να κάνουμε και ένα παράδειγμα βλάβης, να δούμε πώς θα απομονώσουμε κάποια μονάδα αν χρειάζεται. Παραδείγματος χάρη, αν έχουμε εδώ πέρα τάσεις σε αυτό το τροφοδοτικό και δεν έχουμε στο από πάνω, έχουμε εδώ σε αυτή τη φύσα, δεν ψάχνουμε πρόβλημα ούτε στο PFC ούτε στο κάτω τροφοδοτικό που είναι ο επαναστής. Δηλαδή σε αυτό το σημείο εδώ δεν ψάχνουμε να βρούμε βλάβη, αφού το PFC, ο PFC είναι και για τα δύο τροφοδοτικά και το κάτω τροφοδοτικό δουλεύει. Οπότε πάμε να πει ότι σε αυτό το σημείο εδώ πέρα δεν έχουμε βλάβη. Οπότε βλάβη ψάχνουμε από εδώ και κάτω. Εδώ θα ψάξουμε να βρούμε τη βλάβη. Βλέπετε ότι έχουμε απομονώσει ένα μεγάλο μέρος της πλακέτας και ψάχνουμε σε αυτό το σημείο να βρούμε ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν αρχίζουμε να αλλάζουμε ούτε εξαρτήματα χωρίς να μετρήσουμε, ούτε να κάνουμε μετρήσεις σε όλη την πλακέτα, ούτε να ξεκολλάμε εξαρτήματα πάνω από την πλακέτα για να μην ξέρουμε από πού να ξεκινήσουμε. Και κάπως έτσι ψάχνουμε όλες τις συντάδες σε όλες τις πλακέτες. Πρώτα τη διαβάζουμε την πλακέτα, δεν βλέπουμε ότι πικάει. Μετά μετράμε τι μας λείπει από πάνω από την πλακέτα και ποιες τάσεις μας λείπουν και μετά απομονώνουμε μονάδες και αρχίζουμε να δούμε τι πρόβλημα υπάρχει. Τώρα θα ήθελα να αναφερθώ για σε ένα άλλο σημείο που έχει συγκεκριμένη πλακέτα. Έχει αυτά τα δύο ρελέ, ένα αυτοματισμό έχει εδώ πέρα, τον οποίο τον συναντάμε πολύ συχνά σε μεγάλα τροφοδοτικά ή inverter και θέλω να δούμε μαζί πώς μπορούμε να ελέγξουμε κυκλώματα που έχουν ρελέ απάνω, γιατί δεν σημαίνει ότι αν δεν κλείνει ένα ρελέ είναι χαλασμένο το ρελέ. Υπάρχουν και άλλα κυκλώματα πάνω τα οποία πρέπει να τσεκάρουμε για να δούμε ότι φταίει το ρελέ. Οπότε σε κάθε κύκλωμα, όταν βλέπουμε ένα ρελέ, περιμένουμε στο ένα ποδαράκι του ποινίου να βρούμε μια τάση, στο άλλο ποδαράκι του ποινίου να πηγαίνει σε ένα τρανζιστοράκι ή σε κάποιο ολοκληρωμένο, το οποίο θα είναι το drive του ρελέ,
Και στη βάση του τρανζίστορ ή στην ίσο του ολοκληρωμένου πρέπει να έχουμε την εντολή που ανοίγει το ρελέ. Και φυσικά παράλληλα με το ποινίο του θα πρέπει να έχουμε και μία δίωδο πολλωμένη ανάστροφα από την τάση που διεγείρει το ρελέ. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι μόνο όταν μας λείπουν αυτές τις τρεις τάσεις που σας είπα, μόνο τότε έχει πρόβλημα το ρελέ και πρέπει να αλλάχτεί. Όταν δεν οπλίζει, λέμε πάντα, έτσι. Γιατί μπορεί να οπλίζει το ρελέ και να έχει πρόβλημα κάποιες επαφές και να μην λειτουργεί. Έχω κάνει βιντεάκι που δείχνω πώς οπλίζουμε ένα ρελέ με τρανζίστορ. Θα σας το βάλω και κάτω στην περιγραφή να το δείτε αν θέλετε. Αλλά πάμε να το δούμε στην πλακέτα. Αυτή τη διαδρομή που σας είπα πριν, από το ρελέ έως το τρανζίστορ που το οδηγεί. Και πρώτα απ' όλα θα ψάξουμε τη δίωδο που βρίσκουμε παράλληλα στα ποινία των ρελέ. Βλέπουμε για αυτό το ρελεδάκι, βλέπουμε εδώ πέρα ένα διοδάκι. Οπότε είναι αυτό παράλληλα σε αυτό το ρελέ. Και για το άλλο ρελέ που είναι από πάνω, το διοδάκι βρίσκεται ακριβώς εδώ από πάνω του. Βλέπετε. Οπότε αυτά τα διοδάκια είναι για τα δύο ρελέ παράλληλα στα ποινία τους. Εμείς ασχοληθούμε με το κάτω ρελέ, θα σας δείξω μόνο για αυτό το ρελέ, το ίδιο ισχύει εδώ πάνω. Αν μετρήσουμε τη δίωδο με το διοδόμετρο πάνω στο κύκλωμα, θα δούμε ότι μας τη βγάζει σφάλμα, ότι είναι καμένη δηλαδή στα 116. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι καμένη, απλά μετράμε, επειδή είναι παράλληλα με το ποινίο του ρελέ, μετράμε τη νομική αντίσταση του ποινίου. Αν το βάλουμε να δει στα ohm, θα δούμε εδώ πέρα ότι είναι 560 ohm, τα οποία είναι το ποινίο του ρελέ. Και να πούμε και ένα λάθος που κάνουμε πολλές φορές, όταν θέλουμε να δούμε ένα ρελέ αν οπλίζει, του δίνουμε τάση κατευθείαν απάνω στην πλακέτα και αν δεν προσέξουμε πώς είναι συνδεμένη η δίωδο ή αν έχει ολοκληρωμένο για drive, συνήθως καίγονται και κάνουμε μεγαλύτερη ζημιά. Οπότε αν δεν ξέρουμε πώς να συνδέσουμε την πολικότητα στο ρελέ, δεν το τσεκάρουμε ποτέ με τάση πάνω στην πλακέτα. Πρέπει να το ξεκολλήσουμε να το δούμε. Πάμε τώρα από την κάτω μεριά της πλακέτας να ακολουθήσουμε τη γραμμή που σας είχα πει πριν με το buzzer. Θα πρέπει, είπαμε, στο πρώτο ποδαράκι του ποινίου του ρελέ να βρούμε μια τάση, η οποία προφανώς έρχεται από το τροφοδοτικό, από το ένα από τα δύο τροφοδοτικά που έχει επάνω η πλακέτα. Το συν που παίρνει το συγκεκριμένο μετά την ανάρτηση εδώ, από πάνω. Έτσι. Παίρνει από εδώ ένα συν, από το τροφοδοτικό δηλαδή, το πρώτο παίρνει ένα συν και στη δεύτερη μεριά του ρελέ, το δεύτερο δίδυμο πρέπει να βγαίνει μέσω ενός τρανζίστορ σε μια εντολή. Για να βρούμε το τρανζιστοράκι που λειτουργεί, άμα ακολουθήσουμε τη γραμμή, βλέπουμε ότι πάει εδώ δεν πάει, εδώ δεν πάει. Άμα ψάξουμε όλα τα τρανζιστοράκια που έχει πάνω, να δείτε σε τα τρανζιστοράκια, δύσκολο να τα βρούμε. Όχι και το δύσκολο. Είμαστε εδώ, σε αυτό το τρανζιστοράκι ακριβώς. Βλέπουμε ότι σε αυτό το τρανζιστορ εδώ πέρα είναι η εντολή του ρελέ. Και το συγκεκριμένο τρανζιστοράκι πάλι, σε μια μεριά θα έχει το ένα ποδάρι που θα είναι η γύρωση, γιατί ψάχνουμε να βρούμε γύρωση εδώ πέρα. Η μια πλευρά του θα είναι η γύρωση, γιατί πρέπει η γύρωση. Μια πλευρά του είναι η γύρωση και η άλλη πλευρά του είναι η εντολή που μπορεί να έρχεται από controller ή από εξωτερική τροφοσία, από τη motherboard και πάει λέγοντας για να οπλίσει το ρελέ. Ξαναλέω ότι έχω κάνει βίντεο πώς οπλίσουμε ένα ρελέ με τρανζίστορ. Όλα αυτά που είδαμε δηλαδή τώρα τα έχω γυρίσει σε βίντεο, είναι γνωστά. Και πάμε να βάλουμε και ένα quiz για όσους θέλουν να συμμετέχουν στα σχόλια. Για το συγκεκριμένο αυτοματισμό πάντα έχουμε αυτή την αντίσταση εδώ πέρα που είναι, αν τη δούμε καλύτερα, είναι βατικιά, είναι πολλά βάτη δηλαδή και είναι 10 ohm, όπως φαίνεται εδώ, του λάκι που λένε, η οποία η συγκεκριμένη αντίσταση είναι παράλληλα στην επαφή του ρελέ. Στην normal open δηλαδή επαφή είναι παράλληλα. Και η οποία όταν κλείσει το ρελέ, την βραχυκλώνει την αντίσταση, είναι σαν να μην υπάρχει καθόλου. Θέλω να μου πει ποιος ξέρει γιατί μπαίνει αυτή η αντίσταση σε ένα ρελέ, σε επαφές του, η οποία όταν κλείσει το ρελέ είναι άχρηστη στην πραγματικότητα, γιατί του βραχυκλώνει. Και για να σας βοηθήσω, η φάση όπως φαίνεται εδώ στο κύκλωμα, η φάση του δικτύου όταν περνάει μέσα από το ρελέ και πάει στην ανόρθωση. Για να ανορθώσει τα 220 V δηλαδή και να γίνουν 310 που θα εξομαρτύνουν το μεγάλο πυκνοτή. Γιατί δεν αφήσαμε σκέτο το ρελέ να κλείσει, να περάσει στα 220 και βάλαμε μια αντίσταση στις επαφές του. Αυτή ήταν η σημερινή μας ξενάγηση. Είδαμε την πλακέτα όχι σαν ένα χαόδης puzzle,
αλλά σαν οργανωμένο κύκλωμα που βγάζει νόημα. Όταν ξέρεις που να κοιτάξεις, φυσικά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Αν θέλεις να στηρίξεις το κανάλι μου και ψωνίζεις από το AliExpress, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Αν θέλεις να μένουμε σε επαφή, μπορείς να γραφτείς στο ekelectronics.gr ή να μου στείλεις email στο info@ekelectronics.gr. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο θα ήθελες να δούμε και μην ξεχάσεις το quiz. Προώθησε το βίντεο γιατί η γνώση πρέπει να μοιράζεται και ως το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.